Λοιπόν, σουτζουκάκια πολίτικα. Είναι από την πόλη. Είναι από την πόλη. Τα φέραν μαζί τους άνθρωποι κυνηγημένοι από την πόλη. Και εμείς τα απολαμβάνουμε σήμερα εδώ. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Στην παρέα μας είναι και ο φίλος μας ο Γιώργος Καραγιάννης, συνεργάτες, σεφ, συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και συνέτερος στην εταιρεία μας Grill Philosophy και δημιουργός των καρικευμάτων μας Grill Philosophy. Να μην πας εσύ και τα τσίπουρα, όπως κάνουμε συνήθως, γιατί θέλει λίγο, έχω να πω αρκετά πράγματα εδώ πέρα, αλλά ώσπου να τα ψήσουμε. Να πάω το ζητάκι. Πάει και τα τσιπουράκια, παιδιά. Κάνει κάτι καλό. Λοιπόν, πολίτικα, σουτζουκάκια. Εξαιρετικά αρωματικά. Κάθε μία νοικοκυρά είχε τη δικιά της συνταγή και τη δική της λεπτομέρεια πάνω στη συνταγή. Γι' αυτό και κανένα σουτζουκάκι δεν ήταν ίδιο, όπως και το δικό μας δεν μοιάζει με κανένα. Έχω χρησιμοποιήσει κιμά από πρόβιο και μοσχάρι. Το λίπος που βλέπετε εδώ είναι τουλάχιστον 20 με 25% ζυγισμένο και προέρχεται από πρόβατο. Σουτζουκάκια χωρίς λίπος δεν γίνονται. Αν δεν βρείτε λιπαρό κιμά, προσθέστε μέχρι και 70 ml ηλιέλαιο συστήνω εγώ. Βάλτε και ελαιόλαδο, είναι πιο βαρύ βέβαια στη μυρωδιά. Αλλά φροντίστε να είναι λιπαρά, να είναι λιπαρός ο κιμάς. Θα ξεκινήσω τώρα προσθέτοντας υλικά τα οποία θα μου δώσουν και υγρασία. Ένας κρόκος αυγού. Δεν χρειαζόμαστε εδώ πέρα το ασπράδι που είναι σκέτη πρωτεΐνη, γιατί πρωτεΐνες έχει σούπερ και το μείγμα μας που θα βοηθήσει να δέσει το μείγμα του κιμά. Θα βάλω 150 γραμμάρια, γιατί οι δόσεις που σας δίνω είναι για 1 κιλό. Εμείς έχουμε 1 κιλό και κάτι εδώ πέρα, αλλά οι δόσεις που σας δίνω τώρα είναι για 1 κιλό. 150 γραμμάρια κρεμμύδι πολύ ψιλοκομμένο. Θα μπορούσατε να το κάνετε και πολτό στο blender, αλλά είναι καλύτερα να το νιώθετε όταν δαγκώνετε ένα κομμάτι από σουτζουκάκι. Ένα γρήγορο ανακάτεμα εδώ, να ενσωματωθεί, να πάει ομοιόμορφα σε όλη τη μάζα του κιμά. Ας ρίξουμε και το σκορδάκι, μια σκελίδα σκόρδο στον τρίφτη, ψηλό. Θέλει το σκορδάκι του το σουτζουκάκι. Έχουμε και εμείς βέβαια σκόρδο μέσα στο μείγμα, εννοείται, αλλά και το έξτρα δίνει άλλη γεύση. Το έχουμε υπολογίσει δηλαδή να μπορείτε να βάλετε και έξτρα σκόρδο. Αν θέλετε μπορείτε να μην βάλετε αν δεν σας αρέσει, αλλά πάει πάρα πολύ στο σουτζουκάκι. Κρασάκι, 30 ml λευκό κρασί. Μπορείτε να βάλετε και κόκκινο, αλλά θα σας βγει πολύ σχόρος ο κιμάς. Θα προσθέσουμε περίπου το μισό από το συνολικό νερό που θα βάλουμε εδώ πέρα. Θα βάλουμε 130 γραμμάρια και 30 που ήταν το κρασί. Συνολικά τα υγρά μας θα είναι 150 γραμμάρια. Μπορεί βέβαια να χρειαστεί και ακόμα περισσότερο, θα δούμε την υφή του κιμά, γιατί υπάρχουν κιμάδες οι οποίοι είναι πάρα πολύ στεγνοί και αυτός είναι ένας τέτοιος κιμάς. Οπότε δεν είναι στάνταρ το νερό. Προσθέτουμε το μείγμα μας για σουτζουκάκι και μπαπάκι, ένα μείγμα το οποίο θα το βάλουμε στα 130 γραμμάρια, εξαιρετικά αρωματικό, είναι σχεδιασμένο ειδικά για αυτή τη δουλειά. Προσθέτουμε λίγο νερό ακόμα και θέλουμε καλό ζύμωμα. Εδώ να διευκρινίσω πως ο κιμάς είναι καλό να είναι περασμένος μόνο μία φορά. 2 φορές περνάμε τον κιμά που προορίζεται για κεμπάπ, όπου εκεί θέλουμε να πετύχουμε άλλη υφή και άλλη ελαστικότητα. Εδώ δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Πήρε όλη την ποσότητα του νερού. Εγώ θα κρίνω στο τέλος αν χρειάζεται λίγο ακόμα και εσείς επίσης θα κρίνετε για σας όταν ετοιμάζετε το κιμά, αν θα χρειαστεί λίγο ακόμα. Δεν θέλουμε να είναι πάρα πολύ σφιχτός, θέλουμε να είναι αρκετά μαλακός, αλλά όχι σαν λάσπη. Θα σας δείξω την υφή όταν τελειώσω το ζύμωμα. Ακολουθεί, όπως είπαμε, καλό ζύμωμα.
κυρίως με αναδιπλώσεις, έτσι, όχι έτσι, δεν είναι ψωμί, έτσι. Αν μας βλέπουν κάποιοι επαγγελματίες και θέλουν να το δοκιμάσουν, τους συστήνουμε να μην βάλουν φρέσκο κρεμμύδι, αλλά να βάλουν για ευκολία κρεμμύδι γκρανουλέ, αφυδατωμένο δηλαδή. Αλλά εκεί η ποσότητα του νερού θα πάει στα 250 γραμμάρια και όχι στα 150, συνολικά δηλαδή, μαζί με το κρασί. Είναι καλή η υφή του κιμά, βλέπετε, όσο πιο πολύ θα το δουλέψω, τόσο πιο μαλακό θα γίνει και αυτό θα κάνω. Μετά θα το διατηρήσω και αυτό σε ένα κλειστό σκεύος στο ψυγείο. Καλό είναι να γίνεται από την προηγούμενη μέρα, αλλά εμείς σήμερα εδώ πέρα για τεχνικούς λόγους, για να τελειώσουμε αυτό το βίντεο, θα το ψήσουμε μετά τα τσίπουρα, που μπορεί να μας πάρει δηλαδή και 2 και 3 ώρες ώστε να ανάψει και φωτιά. Αλλά καλύτερα είναι να το ετοιμάσετε από βραδύς για την προηγούμενη μέρα. Μπορεί ο κιμάς να διατηρηθεί στο ψυγείο μέχρι και 3 μέρες. Λόγω του φρέσκου κρεμμυδιού όμως που έχει μέσα, μπορεί να αλλάξει ελαφρώς χρώμα, να γκριζάρει. Γι' αυτό συστήνω και κρεμμύδι το οποίο είναι γκρανουλέ, είναι αφυδατωμένο και δεν θα έχετε αυτό το πρόβλημα. Περιμένουμε τον αντρίκο με τα τσιπουράκια να βάλουμε πρώτα φωτιά και να τα απολαύσουμε. Εσύ δεν θες και του φλάσσες το ποτήρι? Με βάλει, με έβαλες. Τους καπάκουσες. Αντί για μας. Γεια μας. Στην γεια σας, Γεια σας, παιδιά. παιδιά. Από εκλεκτό σε εκλεκτό το πας. Ξέρεις γιατί ήλω. Μπορεί το σπορδάκι Δάκια. τι έχεις φτιάξει. Πω. Μπόμπα. Να φάμε λίγο το εκλεκτό. Μπακαλιαράκια. Ωραία. Θα ταιριάξουν αυτά με τα σουτζουκάκια. Τα βρουν αυτά μέσα. Θα βρω. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Λοιπόν, η φωτιά μας είναι έτοιμη. Εγώ από πριν ετοίμασα τα σουτζουκάκια για να μην σας φάω πολύ τηλεοπτικό χρόνο. 70 γραμμάρια προτείνω σε αυτό το σχήμα εδώ. Όσο είναι οι παλάμισες περίπου. Αυτό. Δεν είναι τίποτα το δύσκολο. Εγώ πρώτα θα ξεκινήσω να βάλω τα περιστρεφόμενα. Γιατί πάντα εμάς μας αρέσει να ψήνουμε με περιστροφή, επειδή μας βολεύει. Δεν κάνουμε τίποτα. Απλά τα κοιτάμε που γυρίζουν και πίνουμε τσιπουράκια. Οπότε θα βάλω να ψήσω 2-3 κατά αυτόν τον τρόπο, 2-3 σούβλες δηλαδή, και τα υπόλοιπα θα τα ψήσω στη σχάρα με τον κλασικό τρόπο. Ορίστε, 2 σε κάθε σούβλα, δεν χρειάζεται παραπάνω. Δεν χρειάζεται να τα στριμώξουμε δηλαδή. Τα βάζουμε κατευθείαν πάνω στη φωτιά. Φτιάξω 3 σούβλες. Μικρά, δεν έρχεσαι εσύ να τα βάλεις απάνω, στη σχάρα. Δεν σηκώνω, Δεν το σηκώνω. Για φαΐ θα σηκωθείς όμως. Η διαφορά δηλαδή. Έχουμε και μια ωραία σάλτσα στο τέλος, γιατί θα τα σερβίρουμε σε πιτούλα. Η ιδιαιτερότητα αυτής της σάλτσας είναι ότι έχουμε ζωμό, το δικό μας ζωμό μέσα. Όσοι από εσάς διαθέτετε ζωμό, αυτόν τον συγκεκριμένο ζωμό, θα σας πω τις αναλογίες για να τη φτιάξετε μετά όταν θα τα σερβίρω. Διαφορετικά θα πάμε με αλάτι πιπέρι και τα υπόλοιπα που έχω βάλει μέσα στη σάλτσα. Θα σας τα πω όμως την ώρα του σερβιρίσματος. Βάζουμε τη σχάρα πάνω και τα τοποθετούμε με τη σειρά. Να το πάρω και αυτό εδώ, να το έχω κοντά. Δεν χρειάζεται να κολλάει το ένα με το άλλο, μας διευκολύνει και στο γύρισμα. Λοιπόν, σαπουνίζω χέρια και πιάνω τσιμπίδα για γυρίσματα. Σύντομα γυρίσματα από την αντίθετη πλευρά. Τα σουτζουκάκια μας, όπως δείξαμε στην αρχή στην προετοιμασία, θέλουν το λιπάκι τους και αυτό βέβαια έχει και τις συνέπειες, μπορεί να έχουμε αναφλέξεις. Γι' αυτό
θέλουμε καλά σταχτωμένα κάρβουνα και όταν έχουμε ανάφλεξη σηκώνουμε σούβλα και σταχτώνουμε. Είναι ο μόνος τρόπος. Δεν θα ρίξετε νερό πάνω στα κάρβουνα και κανένα άλλο υγρό όπως ξύδια και τέτοια, απλά πιο πολύ στάχτη και έλεγχος της θερμοκρασίας και έλεγχος της θερμότητας που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Εδώ επιμένει η φωτιά, είναι δυνατά, τα έχουμε βάλει λίγο πιο νωρίς, άρα έχει αρχίσει και τρέχει το λίπος. Σας το δείχνω εδώ ζωντανά, να το δείτε πώς αντιμετωπίζουμε εμείς τις αναφλέξεις. Εδώ που είναι η σχάρα, γι' αυτό την έχουμε κατά αυτόν τον τρόπο κατασκευασμένη τη σχάρα, μπορούμε να τη μεταφέρουμε στο πλάι και να κάνουμε πυρόσβεση. Μη βλέπω σήμερα να παίζω ρόλο πυροσβεστήρα. Ορίστε, βλέπετε. Δεν θέλουμε να έχουμε φλόγα. Όλα τα κακό κείμενα δημιουργούνται από αυτές τις φλόγες, από αυτές τις αναφλέξεις. Δεν γυρίζουμε μόνο το πάνω κάτω, από τις δύο πλευρές δηλαδή, αλλά θα τα ψήσουμε και από τις τέσσερις πλευρές. Βολεύει τώρα να τα πάμε λίγο πιο κοντά, όταν δεν στέκονται μόνα τους δηλαδή, λόγω σχήματος, τα πάμε εμείς πιο κοντά να στηρίζει το ένα το άλλο. Το σωστό είναι να ψηθούν από όλες τις πλευρές, όχι πάνω κάτω όπως ψήνουμε τα μπιφτέκια. Τώρα καταλαβαίνετε για ποιο λόγο μας αρέσει η περιστροφή. Και φανταστείτε να είναι γεμάτη σχάρα, με κάνα 2-3 κιλά σουτζουκάκια, κόλαση. Εδώ βλέπετε στην περιστροφή, έχουμε ομαλή περιστροφή, αργή, ομαλό ψήσιμο, ομοιόμορφο και ξεκούραστο, το βασικό. Τώρα γυρίζουμε από την απέναντι πλευρά. Αρχίζουν και παίρνουν χρώμα, έχουν πολύ λίπος, έτσι χρειάζεται. Είπαμε αν δεν έχετε φυσικό λίπος, όπως είπαμε στην αρχή, θα βάλετε λάδι. Σουτζουκάκι με στεγνό κεμά, χωρίς λιπαρίες ουσίες, δεν γίνεται. Μετά τα πρώτα γυρίσματα, όπως βλέπετε, γίνονται πιο εύκολα τα πράγματα. Δεν κολλάνε στη σχάρα, καταρχήν, παρόλο που είναι μαλακός ο κιμάς. Θα συνεχίσουμε με αυτό το μοτίβο, ώσπου να βγαίνουν σιγά σιγά. Αυτά μπήκανε πρώτα, θα βγουν φυσικά πρώτα. Παίζει ρόλο και η φωτιά, μπορεί εδώ πιο εδώ να έχουμε λίγο πιο δυνατή φωτιά, εδώ λιγότερο δυνατή και πάει ανάλογα και το ψήσιμο. Ενώ συνεχίζουμε τα γυρίσματα, έχουμε ξεκινήσει να ψήνουμε μία-μία τις πίτες, εδώ που έχει λίγο χώρο, έχω λίγα κάρβουνα εκεί στην άκρη, γι' αυτό τις ψήνω μία-μία, να προλάβουν να κρυώσουν, γιατί αν η πίτα είναι πολύ καυτή, δεν τρώγεται, τουλάχιστον δεν μπορώ εγώ να τη φάω. Άλλοι την τρώνε, ονόματα δεν λέμε. Προσοχή στις πίτες, ενώ στην αρχή φαίνονται ότι αργούν να πάρουν, αλλά ξαφνικά μετά τις βλέπεις μαύρες. Τώρα μπορείτε να ελέγχετε την κάθε πλευρά, ποια δεν έχει πάρει καλό χρώμα και να επιμείνετε σε αυτή την πλευρά που δεν έχει ακόμα καλό χρώμα. Εδώ κοντεύουμε σε αυτό δηλαδή, είμαστε κοντά στα χρώματα που θέλουμε και εδώ πέρα είναι από τα πρώτα που μπήκαν όπως είπαμε πάνω. Κάνουμε απλά μερικές διορθώσεις στα γυρίσματα. Λοιπόν, έχω αρχίσει και τα βγάζω, συνεχίζω το ψήσιμο με τις πίτες, όσα είναι έτοιμα, εδώ βγαίνουνε. Μας ενδιαφέρει το χρώμα γιατί μέσα είναι σίγουρα ψημένα. Πάντως αν θέλετε για θερμοκρασία εσωτερική 75 συν. Ήρθες τώρα, χωρίς ούτε να συμφωνάξω ούτε τίποτα. Κάτσε λίγο, περίμενε. Ζηματάν. Μη λιποθυμείς. Κρατιέται αυτός τώρα, κάτσε να πάρουμε ένα. Πολύ ζουμερά. Πώς το έφαγες αυτό, ούτε στα χέρια μπορώ να το κρατήσω. Ούτε στα χέρια δεν μπορώ να το κρατήσω. Ωραίο. Τι ζουμερό. Καιρό είχα να το κάνω. Είναι η κλασική μας συνταγή. Απίστευτα νόστιμο. Ευωδιάζει. Να το κάνεις πιο συχνά τρώμε. Γιατί χειράκια δεν έχει. Έχω σένα. Πόσο το έβγα.
Απορία έχω. Λοιπόν, να πω πρώτα για τη σαλτσούλα. Ψητή ντομάτα, ψητή κόκκινη πιπεριά φλωρίνης, σε ίσες ποσότητες, κατά όγκο, στο μούλτι, με πολύ ελάχιστο σκόρδο, μπορείτε να το παραλείψετε, είναι προαιρετικό, και με 2 κουταλάκια του γλυκού κοφτά, ζωμό, μοσχάρι. Αν δεν έχετε ζωμό μοσχάρι ή δεν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε, τότε ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 1-2 πρέζες πιπέρι. Για αυτή εδώ την ποσότητα που μπορώ να πω είναι περίπου 100 ml. Κατά όγκο. Στο περίπου. Θα δοκιμάσετε βέβαια να δείτε την αλμυρότητα, το πιπέρι κτλ. Και 1 κουταλίτσα τέτοια του γλυκού πάλι ελαιόλαδο. Σερβίρεται ως εξής. Πρώτα εδώ, πασαλίφουμε την πίτα πρώτα. Κάθε και αυτό σαν το μούρα. Άμα περιμένεις να βάλεις, περίμενε. Περιμένω. Άντε, βάλε. Προχώρα στο επόμενο στάδιο. Μέχρι 3 είναι καλά. 3, 7, 21 δηλαδή. 210 γραμμάρια, ψητό είναι λιγότερο. Να μπορούμε να το κλείσουμε και μέσα. Μπα, δεν θέλει, 3 δεν το πιάνει. Τόσο αν βρει τρόπο τούτος εδώ να το βάλει. Εγώ θα βάλω και μία έτσι πάνω εδώ, έξτρα, γιατί καθώς τη δοκίμαζα όταν την προετοίμαζα, είδα ότι είναι εξαιρετική σε αρώματα και σε γεύση. Δεν θέλει πολλά η πιτούλα. Με τον ίδιο τρόπο μπορείτε να τα σερβίρετε και σε ένα πιάτο. Ή να κάνετε περισσότερη σάλτσα στο τηγάνι, αφού την περάσετε από το μούλτι, και να βάλετε και τα σουτζουκάκια μέσα, να πάρουν μαζί όλα μία βράση. Και μετά τα σερβίρετε σαν κουκκινιστά στο πιάτο. Και αυτή είναι εξαιρετική ιδέα. Τρώμε τα ζουμιά. Πόσο έβαλες μέσα? 2. 2 χρούσια. Μόνο. Άντε στην υγεία μας. Ωραία. Έβαλε από το καλό. Συνεχιάς παιδιά. Γεια σας παιδιά. Καλά ψησίματα με καλή παρέα πάντα. Καλά ψησίματα, πάντα με καλή παρέα.